Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Θα ανοίξουμε, πρέπει να πάρουμε στο 2 νίκες, το πρώτο Star Drop και το δεύτερο Sushi Roll. Και έχω ένα Star Drop, λοιπόν πάμε να το ανοίξουμε. Εντάξει, δεν ήταν καλό. Λοιπόν πάμε εμείς. Έπρεπε να βγάλω την Bell, αλλά δεν πειράζει. Πριν ξεκινήσουμε το match, θέλω να μου πείτε τι βίντεο είδες θέλετε να κάνω. Δηλαδή να κάνω cuts, δηλαδή να κόβω, να μην είναι δηλαδή όπως τώρα, δηλαδή δεν κόβω το βίντεο, δηλαδή σε φάση έτσι να το κάνω. Δηλαδή κοιτάξτε μια, δηλαδή έτσι. Δηλαδή έτσι, δηλαδή. Τους ξέρετε, sorry. Ναι, μην σχολιάσετε αυτό τώρα. Ρε, παίζω με μποτάκια και νιώθω ντροπή. Και λοιπόν είμαστε showdown, πάμε να βρούμε το μποτάκι. Λέτε να τον αφήσουμε να νικήσει. Σιγά με τον αφήσουμε ρε, μια και καλή να τον σκοτώνουμε. Είναι αυτό το Star Drop, να δούμε το Star Drop τι θα πετύχουμε. Legendary, μα την Παναγία, Legendary. Στον Grey, δεν το πιστεύω ρε bro. Το χειρότερο Legendary Star Drop ίσως, ένα από τα περισσότερα Legendary Star Drops. Γιατί κάθε φορά που κάνω βίντεο, κάθε φορά και στις παλιότερα κανάλια, αλλά δεν σας λέω πια, γιατί εντάξει, ήμουνα μικρός τότε, εντάξει. Τέλος πάντων. Και βάλα πάλι Bell, δεν ξέρω γιατί. Επίτηδες έχασα, εντάξει. Ήθελα να τέτοιο, αλλά τελευταία στιγμή. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε παίκτη και επιστρέφουμε. Λέτε να βάλουμε Νάνι. Λέτε. Δεν ξέρω, πάμε να βάλουμε Νάνι. Δεν μπήκαμε να υπερτουμπάνους, δηλαδή τόσο καλούς, αλλά είναι καλοί. Okay. Εντάξει, δεν ήθελα να το προσπαθήσω. Oh no! La polizia, no! No. Oh. Έχασα γάμο το κεράτο μου, γάμο την Παναϊκή μου. Γάμο. Το μάτς, είτε το νικήσουμε είτε δεν το νικήσουμε. Πάλι δεν θα το νικήσουμε, εντάξει όλη την ηθική είναι. Έχω το χειρότερο ίντερνετ. Γάμο την Πανάγη. Πάμε ένα τελευταίο μάτς. Ένα τελευταίο ρε μαλάκι. Ελπίζω να ακούμε καλύτερα. Μπήκαμε με μποτάδες, το είδατε. Με μποτάκια. Σας ο Young, πώς τον λένε αυτό το παίκτη εδώ πέρα. Σας αρέσει ρε. Για πήγαινε στα σχόλια τώρα. Εσύ ναι. Εσύ ναι. Τι σκέφτεσαι στο μυαλό σου. Ναι, εσύ τώρα που βλέπεις εδώ. Τι μιλάω σαν αυτά τα πεντάχρονα που κάνουν κάτι βίντεο με μικρά κανάλια και Sushi Roll.
Πιο άτυχος από ποτέ, εντάξει, δεν γίνεται. Εντάξει, τι να το κάνω στο hot. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Βασικά για πρώτο βίντεο, να θυμάστε όσοι είστε, ποτέ δεν ξέρετε, μπορεί να γίνουμε viral στα όνειρά μας, τέλος πάντων. Και να είναι το πρώτο OG, οπότε γράψτε σχόλια αν είσαι ο πιο OG σε αυτό το κανάλι. Και αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!